και να συνεχίσουμε από εκεί που μείναμε και να κάνουμε μια επανάληψη και να βάλουμε εδώ να πηγαίνουν να βλέπουν των συμμαθητών μας τα blogs. Λοιπόν, θα πάμε να δούμε τι κάναμε εδώ. Να μπω σαν Δήμητρα. Να πάω στο My Blog. Να πάω στο Club EFL. Να πάω εδώ που δημιουργώ ή διαχειρίζομαι το blog μου και να πάω εδώ στα widgets να τα δείτε λίγο. Να το, εδώ είναι αυτό που κάναμε. Εάν βάλω enter εδώ και πω προσέξτε το αυτό λίγο, θα με ρωτήσετε κιόλας. Θα γράψω my class blog. Θα το κάνω λίγο πιο μεγάλο, το κάνω έντονο με το B, θα το κάνω λίγο πιο μεγάλο, το κάνω 24 ή αν θέλω μικρότερο. Αφού το επιλέξω, κοιτάξτε εδώ αυτό το εικονίδιο μας δείχνει πού να το στείλουμε, είναι το link που λέμε. Για κοιτάξτε, άμα το πατήσω εδώ τι γίνεται, θα μας πει να βάλουμε ένα URL, το βλέπετε. Να πάμε τώρα στο blog της τάξης. My class blog, προσέξτε, παίρνω, αυτό είναι της τάξης το blog. Έτσι, είναι Club EFL blog και το username της τάξης. Το παίρνω αυτό, αντιγραφή και πηγαίνω και το βάζω εδώ μέσα, επικόλληση και πατάω OK. Αυτό τώρα το έχει πάρει. Αν πατήσω save, θα πάμε να δούμε τώρα τι συνέβη. Ωραία, το έσωσε. Πάμε εδώ στις Δήμητρα στο blog. Να το είδατε. Βέβαια έγιναν μεγάλα τα γράμματα. Εδώ πηγαίνει στο blog της τάξης. Εάν πάμε τώρα πίσω, εκεί που δημιουργούμε, να το κάνουμε λίγο πιο μικρό, να δείτε πόσο πιο όμορφα θα φαίνεται. Εδώ. Οπότε γίνεται και επανάληψη. Πάμε στα widgets, εδώ. Το είδατε αυτό. Θα πάμε να το κάνουμε 24 είναι, θα το κάνουμε 18. Μπορούμε να τα αλλάξουμε και χρώμα από εδώ. Το κάνουμε κόκκινο, ας πούμε. Να δούμε και αν θα γίνει. Το σώσαμε. Πηγαίνουμε εδώ, τώρα θα είναι πιο όμορφο. Το είδατε. Τι θέλουμε τώρα εδώ εμείς. Εάν πατάμε εδώ στο My Class Blog, θα βλέπουμε των συμμαθητών μας. Εδώ θα είναι και το δικό μας όνομα, θα μπορούμε να ξαναγυρνάμε. Όμως μπορούμε να επισκεφτούμε και του Φάνη και του Δημήτρη και της Χριστίνας και ανά πάσα στιγμή μπορούμε να μπαίνουμε και στο Club EFL. Όπως από εδώ μπορούμε να μπαίνουμε στο My Blog, στο Club EFL, στο My Class Blog να δούμε των συμμαθητών μας. Δοκιμάστε το, θα σας βοηθήσω και εγώ. Γεια σας.